Hi, Shelly Palt εδώ και σήμερα θα σας κάνω Dog Challenge. Αυτό είναι το κουταβάκι μου. Το κουταβάκι, δηλαδή το μωράκι της σκυλίτσας μου. Και θα σας κάνουμε ένα βίντεο μαζί σήμερα. Θα παίζουμε διάφορα παιχνιδάκια. Δείτε τι. Έλα μπουμπού, πάμε να δείξουμε τα παιδιά τα παιχνιδάκια μας. Έλα εδώ. Μισό λεπτό. Ωραία. Λοιπόν, πάμε μπουμπού. Μπουμπού. Το πρώτο παιχνιδάκι είναι το παιχνιδάκι μας με την μπαλίτσα. Η μπουμπού σηκώνεται πάνω στην μπάλα και τη σέρνει μόνη της. Έλα μπουμπού. Να η μπάλα. Άντε, σβέξουμε τώρα το δεύτερο παιχνιδάκι μας. Το γρίλισμα. Γύρνα. Γύρνα. Κάτσε, δεν βλέπουν τα παιδιά. Έλα εδώ. Μπουμπού. Δείτε που μπήκε. Ωραία, την έβγαλα από εκεί κάτω. Τώρα θα σας δείξουμε το δεύτερο παιχνιδάκι μας. Βασικά το τρίτο. Το δεύτερο ήταν το γρίλισμα, αλλά δεν το κάναμε πολύ καλό. 3 παιχνιδάκια θα σας κάνουμε. Εκείνο με την παλίτσα, το γρίλισμα και αυτό εδώ. Η μπουμπού. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, ετοιμαστήκαμε και ήρθε η ώρα να κάνει μπουμπού αλογάκι. Τακατακ, τακατακ. Την αρέσει πολύ να δαγκώνει. Αυτό το βίντεο ουσιαστικά θα είναι λίγο μικρούλι. Σας έδειξα λίγο πώς παίζει η μπουμπού μου. Και αυτό το μικρούλι κούτσικο σκυλάκι. Κάνε για μπουμπού. Bye guys.